μεσημότατοι κυρίες και κύριοι, θα προσπαθήσω να παρουσιάσω μία άποψη η οποία εν επιγνώση μου είναι μερική, δεν είναι ολική. Είναι όμως πολύ σημαντική από την άποψη ότι μερικές φορές υπάρχει μια φλέβα νερού η οποία όταν έχει μολυνθεί από τοξικές ουσίες, το να μην την βλέπουμε δεν σημαίνει ότι δεν δρά και ότι δεν δημιουργεί προβλήματα και δεν έχει παρενέργειες. Δεν θα επικεντρώσω την προσοχή μου τόσο πολύ στον έφηβο ως πρόσωπο, ως άτομο που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, θα το κάνουν άλλοι σε αυτή μας τη συνάντηση, αλλά θα επικεντρώσω την προσοχή μου σε ευρύτερα κοινωνικά, πολιτικά, πολιτισμικά, όπως λέμε ομαδικά δυναμικά, τα οποία υποστηρίζουν αυτόν τον προβληματισμό ή είναι η πρώτη έκρηξη μιας διατύπωσης η οποία αργότερα στην εξέλιξη του χρόνου και με διάφορους αρνητικούς συμβάλλοντες παράγοντες μπορεί να δημιουργήσουν ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Έτσι, το θέμα μου είναι η ανάδυση του φαινομένου του σχολικού εκφοβισμού στην ελληνική κοινωνία. Πώς θα μπορούσε κανείς να το καταλάβει αυτό? Έχει σχέση η ελληνική κοινωνία με το σχολικό εκφοβισμό? Αυτό είναι το θέμα που μέσα στον χρόνο που έχω θα προσπαθήσω να παρουσιάσω κάποιες ιδέες και να σας δείξω μερικές διαφάνειες. Θα ξεκινούσα από την ιδέα ότι ο θήτης και το θύμα, ο κ. Καραποστόλης αναφέρθηκε στο θήτη, αλλά ο θήτης δεν πάει λάθος. Και είναι το θύμα που το κουβαλάει. Ίσως δεν θα μπορούσε για το θέμα από τη σκοπιά που παρουσιάζω να βρει κανείς ωραιότερη περιγραφή από το να διαβάσει ένα διήγημα που είμαι βέβαιος το ξέρετε, το Παδιαμάντη, η φωνή του Δράκου. Η φωνή του Δράκου. Περιγράφεται με εξαιρετικό τρόπο η αποτυχία του σχολείου, η αποτυχία της οικογένειας, η αποτυχία της κοινωνίας, η καταλελιά, η εσωτερική παθολογία του ίδιου του αγοριού, η εφηβεία με τις ιδιαιτερότητάς της και στο τέλος ένα ατύχημα που σε αυτή τη διατύπωση του Παδιαμάντη θα εκφραστεί ως θάνατος. Γιατί ξέρετε στην εφηβεία δύο κεντρικά θέματα παίζουν εξαιρετικό ρόλο. Το ένα είναι ο έρωτας και το άλλο είναι ο θάνατος. Αν ανοίξετε το μυαλό ενός εφήβου, αγοριού ή κοριτσιού, θα πέσετε πάνω σε αυτές τις δύο πολύ μεγάλες γραμμές με όλη την πολυπλοκότητα, με όλη την υγεία και με όλη την παθολογία την οποία κουβαλούν. Και δεν μπορούμε να το κουβεντιάσουμε αυτό το θέμα χωρίς να το λάβουμε αυτό υπόψη μας. Λοιπόν, από πλευράς ατομικής οπτικής κάνω αναφορά στο Παδιαμάντη, διαβάστε το σας παρακαλώ, γιατί είναι εξαιρετικά πληρές και είναι και εξαιρετικά σύγχρονο κείμενο. Και επίσης υπάρχουν πολλά παραδείγματα για να αναφερθώ, ίσως άλλοι θα σας πούνε συγκεκριμένα παραδείγματα. Απλώς θα ήθελα να πω και πάλι ότι θα προσπαθήσω να αναδείξω το κοινωνικό παράγοντα αυτού του προβληματισμού. Πρέπει να κάνουμε μια διάκριση. Δηλαδή ότι άλλο είναι η λεκτική βία, άλλο η αγένεια, άλλο η κακεντρέχεια. Και ποιος από εμάς εδώ δεν έχει υπάρξει θύμα αυτών ή δεν είναι θήτης τέτοιων συμπεριφορών. Αλλά εκεί κοντά πάει το σκληρό παιχνίδι και πιο κοντά πάει ο καβγάς. Οι περισσότερες περιπτώσεις στα σχολεία μας εξαντλούνται σε αυτές τις τρεις περιοχές. Λεκτική βία, αγένεια και κακεντρέχεια, σκληρό παιχνίδι, καβγάς. Και μετά λίγο ακόμα και γλιστράμε στον εκφοβισμό, δηλαδή στη σκόπιμη επιθετική καταστροφική συμπεριφορά κατά πρόσωπο, με ανισορροπία δυνάμεων θύματος θήτη και κατά συρροή εμφάνιση. Αν αυτός ο ορισμός σας θυμίζει παράλληλα φαινόμενα κοινωνικά, σας παρακαλώ να τα φέρετε στο νου σας, γιατί έχουν την ίδια δυναμική πεδίου. Αλλά επειδή αλλάζει το επίπεδο αναφοράς, η πολυπλοκότητα και το συγκρουσιακό επίπεδο, τα πράγματα γίνονται πολύ πιο σοβαρά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Καραποστόλη γιατί έθεσε ένα εξαιρετική σημασία θέμα. Το θέμα ότι η βία έρχεται επειδή ο λόγος δεν μπορεί να πάρει τη θέση στην ψυχή του εφήβου και στην ψυχή των σημαντικών ανθρώπων που τον ορίζουν, όπως είναι οι γονείς του, όπως είναι οι φίλοι του, όπως είναι τα πρόσωπα που αγαπάει, όπως είναι ο δάσκαλος, όπως είναι ο ιερέας. Υπάρχει μια αποτυχία να εκφραστεί η ψυχή, η οποία σκάει μερικές φορές σαν Βεζούβιος και σκάει με παράδοξο τρόπο.
Είναι εξαιρετικό σημειολογικό έβριμα αυτό, όπως και πολλά άλλα. Αυτό στη γλώσσα της ψυχανάλυσης το ονομάζουμε εκδραμάτιση. Αποτυγχάνει κανείς να πει αυτό που τον απασχολεί, να διαπραγματευτεί γι' αυτό και το εκφράζει με τη βία. Η βία ως γλώσσα έκφρασης, μερικές φορές διατύπωσης του καημού και άλλες φορές ενός αιτήματος για αγάπη μέσα από αυτόν τον δρόμο, τον καταστροφικό. Αυτό λοιπόν είναι το θέμα μας, το οποίο είναι πολύπλοκο. Για πάμε τώρα στην κοινωνική οπτική, γιατί είστε εδώ τώρα τα θέματα τα οποία προκύπτουν. Αν για λίγο μπορούσα να σας δανείσω τα μάτια μου, το μυαλό μου και την πείρα μου και να σας παροτρύνω να κοιτάξετε σε αυτόν τον ποταμό τη φλέβα του νερού που έχει μολυνθεί, για την οποία σας μίλησα προηγουμένως. Σε όλες τις κοινωνίες, σε όλες τις ιστορικές περιόδους, επομένως και στη δική μας, ειδικά στη δική μας, ο κύριος Υπουργός μίλησε για κρίση, η οποία έχει πολλές σημασίες, έχει πολλά επίπεδα, έχει πολλές εκφράσεις, αλλά στο επίπεδο που κουβεντιάζουμε εκφράζεται με αυτό που ονομάζουμε στην ψυχανάλυση σιζοειδής παρανοητής θέση. Αυτό είναι που καταργεί την εμπιστοσύνη μας στον άλλον, καταργεί την εμπιστοσύνη μας στην εξουσία, καταργεί την εμπιστοσύνη μας στο πατρικό πρότυπο, καταργεί την εμπιστοσύνη μας στο Θεό και δημιουργεί μια παρανοητή θέση. Και όταν ένας άνθρωπος, άντρας ή γυναίκα, παιδί ή μεγάλος, βρεθεί σε αυτό το σημείο, έχει δύο κινήσεις για να μην σκάσει. Η μία είναι να επιτεθεί, οργή, θυμός, επίθεση, καταστροφή προς τα έξω, ταυτοποίηση του εχθρού, δημιουργία από διαβοπαίου τράγου και επίθεση. Η άλλη κίνηση είναι να το βάλει στα πόδια ή να αρχίσει να επιτίθεται στον εαυτό του. Γιατί ξέρετε πώς γίνεται. Όταν αγαπάμε και αυτόν που αγαπάμε μας θυμώσει, μας απογοητεύσει, πολλές φορές αντί να επιτεθούμε σε αυτόν, γιατί είτε δεν μπορούμε, είτε μας πονάει πιο πολύ, προτιμούμε να καταστρέψουμε τον εαυτό μας. Επομένως, το θύμα μπαίνει στην κατεύθυνση της αυτοκαταστροφής και ο θήτης μπαίνει στην κατεύθυνση της ετεροκαταστροφής, αλλά στην πραγματικότητα το φαινόμενο από πλευράς διακίνησης, το ασυνείδητο του παιδιού είναι το ίδιο. Στον εκφοβισμό θα φτάσουμε όταν μαζευτεί μια ομάδα η οποία θα ταυτιστεί με τον βασανιστή και θα ταυτοποιήσει ένα θύμα. Το θέμα τώρα του συνδρόμου του αποδιοπαίου τράγου έχει σχέση με αυτό που ο Ζιράρ και ο Ζιάκας εμάς πολύ ωραία περιέγραψε ως θυσιαστικό μηχανισμό. Μπαίνουμε πολύ στα βαθιά και κεντρικά θέματα. Τόσο από πλευράς πολιτικής ψυχολογίας, κοινωνικής ψυχολογίας, θρησκείας επίσης, αλλά και προσωπικής ψυχολογίας. Ο χρόνος δεν μου επιτρέπει να αναφερθώ σε αυτά τα πολύ σπουδαία θέματα, αλλά είναι το παιχνίδι το μεγάλο με το οποίο κάποιος ταυτοποιείται με τον σταυρωτή και κάποιος ταυτοποιείται με τον σταυρωμένο. Και εκεί αρχίζει η καταστροφή. Και αυτοί οι δυο πάνε, όπως σας είπα στο μότο το αρχικό, πάνε χέρι-χέρι. Εμείς έχουμε αυτά τα πολύ ωραία παραδείγματα από την Παλαιά Διαθήκη, την θυσία του Ισαάκ, και δεν θα μπορώ να το αναπτύξω, ή έκανε αναφορά ο κ. Καραποστόλης στην αρχαία τραγωδία, έχουμε τη θυσία της Ιφηγένειας. Έχουμε εκεί ένα μεστό προβληματισμό πόσο ισχυρός θυσιάζει τον αδύναμο, πάντα εν ονόματι της ιδεολογίας και πάντα εν ονόματι του Θεού. Ο Θεός είπε. Αν αυτό τώρα πάει τη φαντασία μας στη σύγχρονη τρομοκρατία, δεν είναι άσχετο αυτό. Γιατί είναι το ίδιο κεντρικό σημείο. Η εκδίκηση, ο θυμός, η καταστροφή, εν ονόματι της ιδεολογίας, εν ονόματι του Θεού, έχουν γίνει εξαιρετικά ειδήματα βάσει αυτού του θέματος, με δύο κλασικά πρότυπα τα οποία μας είναι γνωστά, όπου το ένα είναι το Auschwitz και τα άλλα είναι τα Gulag. Και πάνω σε αυτή τη γραμμή τώρα, η επικαιρότητα, η ευρωπαϊκή, αλλά και η ελληνική, μας δίνουν παραδείγματα τα οποία ταξιδεύουν μέσα σε αυτή την περιοχή, αλλά μεγεθυμένα και τεράστια, ενώ η κάτω η βάση άμα την πάτε, γιατί και αυτοί οι οποίοι είναι μεγάλοι και παίζουν τα παιχνίδια σε επίπεδο δυνάμεως ισχυρής, κάποτε ήταν παιδιά και επίσης έπαιζαν ανάλογα παιχνίδια στην οικογένειά τους, στο σχολείο τους. Αυτά τα ολίγα, για να μην σας κουράσω, αλλά αν θέλετε να πάτε λίγο πιο βαθιά, το κεντρικό θέμα έχει σχέση με τον νόμο και τη σχέση με τον νόμο. Γιατί το κεντρικό θέμα
Είναι η εισαγωγή του προσωπικού μου νόμου, του ναρκισσισμού μου, του εγωισμού μου, του συμφέροντός μου, της ιδεολογίας μου, του φανατισμού μου, της απολυτότητάς μου. Εγώ ξέρω. Και καταλαβαίνουμε ότι ο νόμος του Θεού, ο νόμος της πόλεως και ο εσωτερικευμένος καταναγκαστικός νόμος, αυτό που λέει ο Παύλος, ο εν της μέλεσή μου, που εισάγει την ψυχική νεκρότητα, αυτοί οι τρεις νόμοι καταντούν ένας, αυτός του Προκρούστη. Και αυτός ο βασανιστής για τον οποίο μιλήσατε έχει γίνει αναρδέος Προκρούστης. Έχει οργανώσει και μια μαφιόζικη συμπαιρνία και με αυτή κινείται. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να λυθεί αυτή η δυναμική, γιατί έρχεται από πολύ μακριά. Έτσι λοιπόν, ο καταστροφικός φάκελος θήτη θύματος, η ταύτιση με τον επιτιθέμενο, ο φθόνος και το μίσος και η εκδίκηση κανοναρχούν πότε αμυντικά, πότε εκμιμήσεως και πότε εξωγενούς αρνητικής διαθέσεως. Τώρα, εάν στο επίπεδο της νεοελληνικής κοινωνίας, όπως υποστηρίζω, αναδύονται σε επίπεδο κεντρικών θέσεων στοιχεία τα οποία άμα τα δει κανείς από αυτή την οπτική μπορεί να υποσημαίνουν. Είναι βαθιές οι λέξεις που λέω, δεν είναι και ακριβείς, δεν έχω τον χρόνο να τις αναλύσω, να σας πω και το νόημά τους. Αλλά για να έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο ως κοινωνία, ας πούμε η οικονομία μας δεν είναι μόνο κρίση οικονομική, είναι και κρίση αξιών. Δεν μπορεί να κατανοηθεί αυτό χωρίς αυτή τη διάσταση του διαστροφικού στοιχείου και χωρίς τη διάσταση του παρανοητού στοιχείου, που όποιος έχει δύναμη επιβάλλει τη γραμμή του στον άλλον, όχι για λόγους αρχής ή δικαιοσύνης ή αξιών. Πολύ δύσκολο και πονάει πάρα πολύ αν φωτίσουμε τα πράγματα από αυτή την σκοπιά. Και βέβαια, ο ανταγωνισμός και οι ναρκισσιστικές σχέσεις αντικειμένου στον έρωτα και στην οικονομία, η διαχείριση του χρήματος, είναι πολύ μεγάλη ιστορία που δεν μπορεί να ερμηνευτεί μόνο με οικονομικούς όρους, νομίζω, κύριε Υπουργέ. Πρέπει να εισάγουμε δηλαδή στην προβληματική μας και την προβληματική και τη θεωρία αυτούς που διαχειρίζεται την οικονομική λύση, η οποία ούτως ή άλλως είναι πολύπλοκη και μας χρειάζεται και η θεωρία και τα μοντέλα κτλ. Και ούτε είναι τυχαίο το θέμα της κοινωνικής δικαιοσύνης, το οποίο προβάλλει ξανά και ξανά. Αυτό είναι θέμα αξίας. Και πώς θα βρεθεί αυτός ο οικονομικός τρόπος ώστε να επιτευχθεί η κοινωνική δικαιοσύνη, που είναι πανανθρώπινο όνειρο. Όνειρο που γεννήθηκε θεωρητικά και φιλοσοφικά στην Ευρώπη και που ακόμα είναι ζητούμενο. Πάντως, για να μην σας κουράσω, και παρόλο ότι είμαι πολύ συνοπτικός, θα έλεγα ότι στην κοινωνική μήτρα της νεοελληνικής κοινωνίας, κατά τη γνώμη μου, επικυριαρχούν, τιμωρφοποιούν ορισμένα μυθικά πρόσωπα που τα ξέρουμε ως ιστορία και ως μύθο και ως παραπομπή, αλλά αυτό που υποστηρίζω είναι ότι αυτά τα μυθικά πρότυπα είναι ενεργά, είναι αυτό το ποτάμι το από κάτω το οποίο μορφοποιεί τις σχέσεις μας. Τον τρόπο δηλαδή που αγαπάμε, τον τρόπο που μισούμε, τον τρόπο που μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, τον τρόπο που διαχειριζόμαστε τα χρήματά μας και τις σχέσεις μας. Ποια είναι αυτά τα μυθικά πρότυπα? Είναι εκείνο του Ιδίπποδα, εκείνο του Προκρούστη, εκείνο του Νάρκισσου και εκείνο που Έσωπος ονομάζει με το παραμυθάκι του ο Σκορπιός και η Χελώνα. Νομίζω για όλους μας είναι γνωστά αυτά, αλλά πρέπει να τα μεταφέρετε για να τα κατανοήσετε σε επίπεδο βιώματος. Και αν πάρουμε μερικούς από τους εφήβους μας, ή πάρουμε αυτή την ομάδα για την οποία αναφέρθηκα προηγουμένως, ή πάρουμε την αστοχία του δασκάλου για την οποία το Υπουργείο κάνει τόση προσπάθεια για να τον εκπαιδεύσει, να τον ετοιμάσει, να έχει συναίσθηση, να μπορεί να καταλάβει, να μην διαχειρίζεται τα πράγματα με εγωιστικό τρόπο ή σε περιοδολογικό τρόπο, βρίσκονται σε αυτή την κατεύθυνση πώς να λυθούν αυτοί οι κόμποι οι οποίοι έρχονται από κάτω και τους οποίους συντηρεί τόσο η κοινωνία όσο και η οικογένεια. Η οικογένεια του δασκάλου και η οικογένεια του παιδιού. Σας ζητώ συγγνώμη, αλλά απεφάσισα να παρουσιάσω αυτή την εικόνα γιατί είναι ένα πρότυπο για το πώς γίνεται αντιληπτή σήμερα η γυναίκα. Και όταν γίνεται έτσι αντιληπτή η γυναίκα σήμερα, υπάρχει μια κεντρική καταστροφή στο επίπεδο του ζευγαριού. Αυτό το ζευγάρι το οποίο έρχεται να γεννήσει ένα παιδί και να το μεγαλώσει και να το παραδώσει στην επικοινωνία. Αυτή η ζωγράφος το ονόμασε προπατορικό αμάρτημα. Αλλά βλέπετε εδώ ότι ο Θεός έχει εξαφανιστεί. Και δέστε την ίδια ιδέα σε μια άλλη διατύπωση του δικού μας
ζωγράφου, του Τσόκνη, όπου ο Αγιώργης εξαφανίστηκε και το τέρας, ό,τι συμβολίζει το τέρας, ό,τι συμβολίζει, δεν θα πω σε αυτή την προβληματική τώρα, ό,τι συμβολίζει έχει γίνει τεράστιο και έχει καταλάβει το δωμάτιο της ψυχής μας. Θα το θυμάστε αυτό στην Ακρόπολη πριν μερικά χρόνια που ο Τσόκνης το είχε παρουσιάσει και αυτό το έργο. Λοιπόν, ο Νάρκισσος, κάποιες εικόνες για να θυμηθείτε. Εδώ περιγράφεται με τον Νάρκισσο η αποτυχία του έρωτα, ο Ιδίπποδας, σε εκδοχή Εγκονόπουλου, εδώ η αποτυχία των αξιών, το κεντρικό θέμα μας. Και εδώ μια εικόνα από μια κοπέλα η οποία ήταν αντικείμενο θυματοποίησης. Περιγράφει όταν ξέπλεξε με το θυμό της, να βρίζει δασκάλους, μαμάδες κτλ. Είπε ότι μέσα στην ψυχή της νιώθει ότι υπάρχουν δύο χέρια που στίβουν την καρδιά της, η οποία στάζει αίμα. Ότι αυτά τα χέρια είναι τα χέρια του πατέρα της. Έτσι έλεγε αυτή. Εγώ διάβαζα τα χέρια του πατέρα της και ό,τι άλλο συμβόλιζε ο πατέρας της καρδιάς της. Πιο δίπλα δεν φαίνεται πολύ καλά, είναι το πρόσωπο μιας μάνας που κλαίει και η οποία πέφτει στη μελαγχολία, αλλά δυνατή να υποστηρίξει αυτό το παιδί. Όταν αυτό το παιδί τώρα βρεθεί στη δυναμική της τάξεως, η οποία ελέγχεται από την υπόδια δυναμική, η οποία σε ένα ορισμένο βαθμό είναι υγιής και βοηθάει τα αγόρια και τα κορίτσια να γίνουν άντρες και γυναίκες, γιατί μέσα στην εφηβεία κρίνεται μια πολύ σημαντική ψυχοσεξουαλική εξέλιξη. Αλλά όταν μπει με αυτή τη δυναμική και γίνει αντικείμενο εκφοβισμού, έρχεται να σπάσει και η ελπίδα ότι η κοινωνία και τα στερίγματα τα οποία υπάρχουν απ' έξω και στο σχολείο δεν μπορούν να την καταλάβουν. Περισσότερο παρά ποτέ τίθεται το θέμα σήμερα το σχολείο μας εκτός από γράμματα, εκτός από γνώσεις που είναι απαραίτητες κτλ. Πρέπει να δώσει παιδεία για να μπορεί να παλέψουμε αυτά τα πολύ μεγάλα θέματα. Δεν ξέρω αν πρέπει να πάω στις προτάσεις μου, εσείς θα τα ξέρετε καλύτερα, αλλά θα ήθελα να μείνω σε ένα σχόλιο και να σταματήσω. Νομίζω ότι σήμερα μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα παρά ποτέ αυτό το θέμα που θέτει ο Παύλος στο κεφάλαιο 7 στην προς Ρωμαίους. Δηλαδή, το γιατί ο νόμος δεν είναι επαρκής για τη σωτηρία και τη λύτρωση του ανθρώπου. Το λέω αυτό επί τούτου για τους δασκάλους οι οποίοι παρακολουθούν την κουβέντα μας, για τους ιερείς επίσης, αλλά και επίσης επί τη ευκαιρία που είναι ο κύριος Υπουργός εδώ και που ο νόμος είναι πολύ σημαντικός για την οργάνωση της κοινωνίας και τη μετεξέλιξη της ανθρώπινης αγγέλης σε κοινωνία. Παρ' όλα αυτά, λέει ο Παύλος, ο νόμος δεν είναι επαρκής για να λυτρωθεί ο άνθρωπος. Θέλω αυτό να το προσέξουμε πάρα πολύ, γιατί μπορεί να κάνουμε διάφορα διαδικαστικά πράγματα, να οργανώσουμε υπηρεσίες, να φτιάξουμε να κάνουμε, αλλά για να λυτρωθεί ο άνθρωπος, ο Παύλος λέει ότι χρειάζεται να αλλάξει ο νόμος ή να καταργηθεί. Και θέτει το πρόβλημα της αγάπης η οποία καταργεί τον νόμο. Με αυτή την κουβέντα λοιπόν σταματώ, χωρίς να σας κουράσω άλλο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.